φάνη μάγκο. Η ποικιλία αυτή ονομάζεται Dasheri, αν το προφέρω σωστά. Και είναι ποικιλία από την Ινδία. Το ονομάζουν στο ίντερνετ οι Ινδοί βασιλιάς των φρούτων και ειδικά των μάγκο. Θα δοκιμάσουμε και θα πούμε και εμείς τη γνώμη μας, τι γνώμη έχουμε. Κιτρινίζει και είναι και ψιλοπράσινο. Δεύτερη ποικιλία που θα δοκιμάσουμε σήμερα, τις υπόλοιπες άλλη φορά που έχω εκεί πέρα, λοιπόν, είναι η Langra ποικιλία. Αυτή είναι πράσινη με πολύ λίγο κίτρινο πάνω, είναι πράσινη ακόμα. Langra λέγεται. Μυρίζουν υπέροχα. Και αυτή είναι από την Ινδία μια ποικιλία. Λοιπόν, θα κάνουμε τώρα τη δοκιμή. Να δούμε τι θα δούμε. Δεν το κόψουμε λάθος, ξεκινήσαμε λάθος. Ναι, ξεκινήσαμε λάθος. Τι χρώμα είναι αυτό, θεϊκό. Εδώ ένα χρώμα θεϊκό. Wow. Που μυρίζει φανταστικά, δεν υπάρχει. Wow. Λοιπόν, η ποικιλία αυτή είναι το Dasheri, η Ινδική. Δείτε ένα χρώμα, φοβερό. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, θα κάνουμε τώρα τη δοκιμή. Θα δοκιμάσουμε, να δούμε τι λέει. Είναι μικρό μεν, αλλά μεγάλο στη γεύση. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Λοιπόν, είναι ζουμερό, δεν θα το λέγα. Έτσι. Λοιπόν. Τι λες τώρα. Δοκίμασα πολύ λίγο. Εδώ. Θα δοκιμάσω τώρα. Wow. Τώρα καταλαβαίνω γιατί οι Ινδοί λένε ο βασιλιάς των μάγκο. Τώρα το καταλαβαίνω γιατί οι Ινδοί λένε ο βασιλιάς των μάγκο. Δεν υπάρχει. Wow. Πω. Τρομερό είναι. Δεν έχω ξαναφάει τέτοιο μάγκο, ειλικρινά. Πρέπει να φάω κι άλλο, βέβαια, δεν μπορώ να το περιγράψω. Δεν υπάρχει. Μακάρι να μπορούσα να το μοιραστώ μαζί σας. Να μοιραστώ μαζί σας το μάγκο, να δοκιμάσετε όλοι. Είναι γλυκό, αλλά δεν είναι αρκετά γλυκό ώστε να πεις ότι σε χαλάει. Είναι στο όριο και έχει γεύση νεκταρίνη, ροδάκινο, με αυτή την έντονη γεύση του μάγκο, λίγο λεμόνι. Wow. Και μια τροπική επίγευση έτσι που δεν περιγράφεται. Είναι μακράν το καλύτερο μάγκο που έχω φάει. Μακράν. Επικό. Μακράν το καλύτερο μάγκο που έχω φάει. Μακράν. Άνετα θα αγόρασα κι άλλα. Δεν υπάρχει. Μακράν το καλύτερο. Dasheri, μακράν το καλύτερο. Να φυτευτούν τα σποράκια. Να δούμε. Αυτή είναι η Ινδία. Δεν υπάρχει.